Έχουμε μία παρέμβαση. Από ποιον? Τι παρέμβαση? Έχουμε από την καλύτερη μαγείρισα της ελληνικής τηλεόρασης. Πόσες πια είναι? Μετά από σένα, Ελένη Τσολάκη, φυσικά. Σταματήνα, εσύ είσαι. Εγώ είμαι. Να σου πω. Θέλω να πω στη μαγειρική, γιατί αντιλαμβάνεσαι ότι μας διαφημίζει πολύ συχνά τις ικανότητές σου. Και ξέρεις, τα λες εσύ, αυτό είναι το περίεργο. Πρέπει να κάνουμε ένα debate. Μοιάζει, δεν μπορεί. Ήθελα να σας πω καλημέρα, να σας ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλη την ομάδα και σε εσένα προσωπικά που ξέρεις πόσο πολύ σε αγαπώ. Εύχομαι πραγματικά αυτό το ξεκίνημα να είναι όπως το ονειρεύεσαι, όπως το φαντάζεσαι και όπως το επιθυμείς. Κορίτσι μου, γλυκό και όμορφο, ξέρεις ότι σε αγαπώ πάρα πολύ, ότι είσαι φίλη μου πάνω απ' όλα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τις όμορφες ευχές και πάντα όταν παίρνεις ευχές από έναν άνθρωπο με τόσο καλή καρδιά και καθαρή ματιά όπως είναι η δική σου, έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία και πάρα πολύ μεγάλη αξία. Τελειώνεται την Παρασκευή. Τελειώνουμε, Ελενάκη, μετράμε αντίστροφα, γιατί η αλήθεια είναι ότι αυτές οι δύο χρονιές με τον κορονοϊό και τη διαφορετική καθημερινότητα που έχουμε βιώσει, φαίνονται, ξέρεις, πολύ έντονες, αρκετά κουραστικές και εγώ με τα παιδιά, όπως ξέρεις, με τα τηλεμαθήματα, το Γιαννάκι σπίτι ήταν ακόμα έτσι πιο περίεργα και εύχομαι σε όλο τον κόσμο να ξεκουραστεί και να μην κλειστούμε τελικά και εκεί που θα πάμε. Γιατί τώρα με όλα αυτά που ακούμε, λέμε, α, τώρα θα φύγουμε για διακοπές και τελικά θα μας βρει το νέο lockdown εκεί που θα είμαστε διακοπές. Α, χάσε, κάνω μια ευχή να έρθουν όλα τα πράγματα καλά και να περάσετε ένα όμορφο καλοκαίρι. Εσύ φαντάζομαι τελειώνει την Παρασκευή και φεύγεις κατευθείαν. Η αλήθεια είναι ότι αυτός είναι ο στόχος, αλλά επειδή υπάρχουν κάποιες εκκρεμότητες, εύχομαι να τα καταφέρω και όντως να φύγω κατευθείαν, γιατί θα γυρίσουμε και νωρίς, φέτος τα σχολεία θα ξεκινήσουν και νωρίς. Αλλά ναι, θέλω όσο μπορώ, όσες μέρες έχω, να εκμεταλλευτώ και να ξεκουραστώ. Φανταστικά να γεμίσει την μπαταρίες, γιατί ξέρεις ότι χωρίς happy day δεν ξεκινάει η μέρα, να λέμε και αυτές τις αλήθειες. Αγάπη μου, είσαι κομμάτι του happy day, οπότε... Και εσείς κομμάτι της καρδιάς μου. Και της δικής μου. Και εσύ Ελενάκη. Αγάπη μου γλυκιά. Ο Παύλος τι λέει που δεν θα πας διακοπές? Ο Παύλος τι λέει που δεν θα πας διακοπές? Δεν άκουσα. Κοίταξε να δεις. Τώρα πια νομίζω σήμερα το έχει πάρει απόφαση. Γιατί σήμερα κατάλαβε ότι όντως... Ένα ξέρω που μπορεί να ήλπιζε μέχρι τελευταία στιγμή ότι ή αυτό. Αλλά θα πάμε μικρά Σαββατοκύριακα, μικρές αποδράσεις. Είμαι τόσο καλά που είμαι εδώ, που νομίζω ότι όποιος με αγαπάει και θέλει να είμαι καλά, θα χαρεί με τη χαρά μου. Κατάλαβες. Έτσι είναι, αγάπη μου. Λοιπόν, θα πάρεις ωραίες συμβουλές και ωραίες ιδέες εκεί από τον μάγειρά σας, τον βλέπω και πάρα πολύ trendy, τον Γιώργο. Είναι trendy. Και θα εξελίξεις τις μαγειρικές σου ικανότητες. Είναι τράπερ. Σταματινάκι μου όμορφο. Αλήθεια. Τα φιλιά μου σου. Όχι, μην το παρεξηγείς. Το είπα για κοπλιμέντο. Κοπλιμέντο το πήρε και εκείνος. Μην νομίζεις. Ξέρεις να μιλάς σε έναν άντρα. Φιλιά και στον Άρη και σε όλα τα παιδιά και στο Λάβρο και στη Τζορτζέλα, σε όλη την ομάδα. Και στη Μαρία τη Σαγανά, την αγάπη μου και τα χαιρετίσματά μου. Πραγματικά σε όλη την ομάδα εύχομαι τα καλύτερα. Να μου φιλήσεις τη Μέρη, τον Δημήτρη, τον Κώστα, τη Τίνα, τον κύριο Βερίκιό μου και την οικογένειά σου και το μικρό σου Γιαννάκη, τον οποίο είδα πρόσφατα και είναι ένα παιδί. Κούκλος! Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο αγόρι. Είναι γλυκάκι όμορφο. Τώρα έχει κάνει κάτι τατουάζα στο κόλτα, δελφίνι και καπετάνιο την άλλη. Έχει πάρα πολύ πλάκα, νιώθει πολύ αντράκι. Έτοιμος για διακοπές. Αγάπη μου. Αυτά που φεύγουμε το ενόπνευμα. Φιλιά, καλή συνέχεια. Καλή αρχή βασικά. Και τι να πω. Πραγματικά αυτό το χαμόγελο που είχε σήμερα, το αυθόρμητο, το αληθινό, το πηγαίο, να σε συνοδεύσει σε όλο το νέο σου ταξίδι στην καινούργια σου έτσι τηλεοπτική οικογένεια. Σ' αγαπώ πολύ. Πολύ. Φιλιά πολλά, κουκλάρα μου. Σε ευχαριστώ. Σ' αγαπώ. Φιλιά και μωρό μου. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε.